Άδελφοι, ως Υπουργός των Οικονομικών και από την σκοπιά του επιτακτικού εθνικού συμφέροντος, όπως ακριβώς έκανα στο Υπουργικό Συμβούλιο πριν από λίγη ώρα, θεωρώ υποχρέωσή μου απευθυνόμενος και στην κοινοβουλευτική ομάδα του κυβερνώντος κόμματος να καταγράψω 10 βήματα αναγκαία για τη σωτηρία της χώρας. Το πρώτο λοιπόν που πρέπει να γίνει αμέσως είναι να επιβεβαιώσουμε προς τους θεσμικούς μας εταίρους, προς τους συνομιλητές μας που συζητήσαμε μαζί τους χθες στις Κάνες με τον Πρωθυπουργό, προς τους αρχηγούς κρατών και κυβερνήσεων και τους επικεφαλείς των ευρωπαϊκών θεσμών και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, ότι η Ελλάδα θα κάνει αμέσως, χωρίς καθυστέρηση και χωρίς περισπάσεις, όλα όσα πρέπει να γίνουν για την εφαρμογή της απόφασης της 26ης Οκτωβρίου, που τη θεωρούμε απόφαση ιστορικής σημασίας για την Ελλάδα αλλά και για την Ευρωζώνη. Ο Πρωθυπουργός θα στείλει σχετική επιστολή στους ομολόγους του, όπως και εγώ στους δικούς μου, προκειμένου να αποτυπωθεί το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται όχι η κυβέρνηση αλλά η πατρίδα μας. Δεύτερο, όπως έγινε αντιληπτό και από την ομιλία του Πρωθυπουργού, η κυβέρνηση και άρα η χώρα ανακοινώνει επισήμως ότι δεν προχωράμε σε διοργάνωση και διεξαγωγή δημοψηφίσματος. Τρία, πρέπει να αναδείξουμε το γεγονός ότι διαφαίνεται πλέον σοβαρά το παράθυρο μιας συνένεσης που έστω και αργά, έστω υπό όρους, μπορεί να αλλάξει το κλίμα μέσα στο οποίο θα εφαρμοστούν και θα ψηφιστούν οι αποφάσεις της 26ης Οκτωβρίου. Αυτή η εξέλιξη, ανεξαρτήτως προθέσεων, ανεξαρτήτως σκοπιμοτήτων, είναι αυτή καθεαυτή ιδιαίτερα ευεργετική για τη χώρα. Το μήνυμα που εκπέμπει η χώρα στο εξωτερικό είναι από την άποψη αυτή ένα μήνυμα σοβαρότητας και αξιοπιστίας. Έχοντας το βίωμα των Κανών, μπορώ να σας πω ότι η κυβέρνηση πήγε εκεί με τη θέση πως αν διαμορφωθεί η αναγκαία συνένεση, περιττεύει η διεξαγωγή δημοψηφίσματος. Και η αξιωματική αντιπολίτευση, ο αρχηγός της, ήταν στην πραγματικότητα παρόν στην συζήτηση που έγινε χθες το βράδυ, γιατί όλοι, αναφερόμενοι στην Ελλάδα και απευθυνόμενοι στην Ελλάδα, απευθυνόντουσαν στην χώρα, στις ελληνικές αρχές, όχι στην κυβέρνηση, αλλά στην πλειοψηφία και την αντιπολίτευση. Γιατί θεωρούν και δίκαια τελείως παράδοξο και αναντίστοιχο προς το βάθος και την οξύτητα της κρίσης να μην έχουμε στην Ελλάδα την συνένεση που έχουν κατακτήσει χώρες όπως η Πορτογαλία, η Ιρλανδία ή η Ισπανία. Το νέο αυτό κεκτημένο, που είναι σε μία σπαργανώδη ακόμη μορφή της συνένεσης, πρέπει να το καλλιεργήσουμε το ταχύτερο δυνατό, να το διαμορφώσουμε. Γιατί γύρω από μία πολιτική θέση, πως αποδεχόμαστε όλοι και στηρίζουμε και εφαρμόζουμε και υπερψηφίζουμε τις αποφάσεις της 26ης Οκτωβρίου, μπορεί να πορευθεί η χώρα ανεξάρτητα από το κυβερνητικό σχήμα που θα διεκπεραιώσει αυτήν την αποστολή, που είναι αναμφίβολα μια εθνικού χαρακτήρα αποστολή. Άρα έχει σημασία να συμφωνήσουμε επί της ουσίας. Και αυτή η συνένεση δεν είναι μια συνένεση μεταξύ ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας ή μεταξύ των αρχηγών των δύο μεγάλων κομμάτων. Είναι ένα ευρύτερο πολιτικό και κοινωνικό κλίμα που πρέπει να εμπεδωθεί. Γιατί αλλιώς η χώρα δεν στέκεται, δεν πορεύεται, δεν αντέχει. Άρα απευθυνόμαστε σε όλες τις πολιτικές και κοινωνικές δυνάμεις. Τέταρτο σημείο, έχει ιδιαίτερη σημασία το κλίμα οικονομικής και κυρίως χρηματοοικονομικής
σταθερότητας και ασφάλειας. Λέω απευθυνόμενος και στους συναδέλφους μου της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας και σε όλο τον ελληνικό λαό ότι το ελληνικό τραπεζικό σύστημα είναι απολύτως και πολλαπλά εγγυημένο και ασφαλές. Και όταν εμείς μιλάμε για τραπεζικό σύστημα, μιλάμε για καταθέτες και για την αναπτυξιακή λειτουργία των τραπεζών υπέρ των επιχειρήσεων και υπέρ των οικοκυριών. Αυτό είναι ένα μήνυμα που πρέπει να σταλεί και από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ. Σημείο πέμπτο. Αύριο το βράδυ η ψήφος εμπιστοσύνης της Βουλής προς την κυβέρνηση δίδεται μέσα σε νέα πολιτικά συμφραζόμενα που έχουν δημιουργηθεί και με δεδομένο ότι αρχίζουν και οι διαβουλεύσεις προκειμένου να έχουμε ένα κλίμα, βεβαίως και μία κυβέρνηση αντάξια των περιστάσεων. Η δική μας κυβέρνηση έχει φανεί αντάξια των περιστάσεων και έχει σηκώσει δυσανάλογα μεγάλο βάρος χάρη σε εσάς, χάρη στην κοινοβουλευτική πλειοψηφία του ΠΑΣΟΚ. Θέλουμε να έρθουν και άλλοι να σηκώσουμε μαζί αυτό το βάρος, να μοιραστούμε όπως αναλογεί εθνικά αυτό το βάρος. Αλλά η χώρα πρέπει να έχει κυβέρνηση σταθερή με κοινοβουλευτική πλειοψηφία προκειμένου να κινηθούν και όλες οι διαδικασίες της συνένεσης και της σοβαρής και έγκυρης εκπροσώπησης της χώρας. Γιατί αν η χώρα δεν έχει σταθερή κυβέρνηση, αν η χώρα δεν μπορεί να συνομιλήσει με σοβαρότητα και δεσμευτικότητα, δεν μπορούν να γίνουν τα επόμενα σημεία στα οποία θα αναφερθώ. Σημείο λοιπόν έκτο, πρέπει έχοντας κλίμα συνένεσης, αξιοπιστία, σταθερότητα, να οδηγηθούμε το ταχύτερο δυνατό και πάντως πριν τις 15 Δεκεμβρίου, σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα των ταμιακών αναγκών της χώρας, στην εκταμίευση της έκτης δόσης του αρχικού δανείου των 110 δισεκατομμυρίων και η έκτη δόση συνίσταται σε 8 δισεκατομμύρια απολύτως αναγκαία για την πληρωμή των υποχρεώσεων της χώρας.